Να το. Η ταινία όπως είναι Greek Subs. Λοιπόν, η ταινία ανάτι. Subs for free. Είναι σε αυτό το site μέσα αποθηκευμένη, είναι με ελληνικούς υπότιτλους αυτό. Υπάρχουν πολλά. Αυτό εδώ και αυτό ελληνικό είναι. Και άλλα πολλά. Τέλος πάντων, και αυτό εδώ ελληνικό είναι. Greek Subs. Πατάμε εδώ να ανοίξει. Παπ. Νάτι, είναι ακριβώς η υπότιτλη είναι αυτή ακριβώς της ταινίας που ψάχνω να βρω. Του έχω βρει ακριβώς. 2012. Είναι ακριβώς δηλαδή. Επιτυχία. Λοιπόν, όπως μερικές φορές, ας πούμε αυτό εδώ. Θέλω να κατεβάσω το Blu-ray RIP. Ένα Blu-ray RIP με πολλούς seeders. Αυτό εδώ, copy. Βλέπεις δεν πετάει κανένα ελληνικό. Δεν έχει ελληνικά καθόλου για αυτό το Blu-ray. Θα βρείτε σίγουρα ελληνικούς για Blu-ray, αλλά πρέπει να ψάξετε. Τέλος πάντων, και μια γενική αρχή είναι ότι όσο πιο πολύ σύντερες είναι, τόσο πιο γνωστή, πιο πολύ διαδεδομένη είναι το συγκεκριμένο RIP της ταινίας, αυτό εδώ ας πούμε, που και πιο εύκολα θα βρείτε και υπότιτλους και πιο εύκολα θα κατέβει. Οπότε κριτήρια για να επιλέξω, είπαμε, είναι τι ποιότητα είναι, πόσοι το έχουν και αν θα βρω υπότιτλους. Προχωράμε τώρα παρακάτω. Λοιπόν, πώς το κατεβάζω τώρα, το βρήκα, θέλω να κατεβάσω. Πώς το κατεβάζω. Θα κατεβάσω αυτό. Πώς το κατεβάζω. Πατάω να ανοίξει. Πατάω το download this torrent. Όχι αυτό το download εδώ. Αυτό είναι παραπλανητικό. Αυτό εδώ. Download this torrent. Αυτό θα σας βγάλει open with torrent. Ωραία. Οκ. Είπα να κάνω εδώ πέρα. Εγώ θέλω να κατεβάσω τα άλλα που συνοδεύονται μαζί με την ταινία. Select no, θα επιλέξω μόνο την ταινία. Αυτή είναι η ταινία. Οκ, που είναι και το πιο μεγάλο αρχείο, έτσι, ένα 36 GB. Οκ. Και όπως βλέπετε, ανάβει το πράσινο εδώ το βελάκι και αρχίζει και κατεβαίνει. Για να δούμε τώρα, να αρχίζει και συνδέεται με τους άλλους, τους seeders και τους leechers και αρχίζει να κατεβάζει. Με δικιά μου γραμμή είναι 24, πιάνει μέχρι 1,4, 1,5, 1,6 στο όρι το πολύ. Και αρχίζει και ανεβαίνει τώρα εκεί. 730 κτλ. Η ταχύτητα παίζει, είπαμε, πόσο πολύ το έχουν και πόσο το διαμοιράζουν. Εδώ, 200% το δίνουν. Είπε σε 1 Mbps. Μπορεί να ανέβει κι άλλο, 1,1. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα. Εγώ το σταματάω. Τι γίνεται. Μόλις κατέβει η ταινία, που έχω αυτή είναι μια ταινία. Μόλις κατέβει, τελειώσει να κατέβει, φτάσει 100%, αρχίζει και κάνει seeding το πρόγραμμα. Δηλαδή τη διαμοιράζει. Seeding. Είναι το διαμοίρασμα. Από μόνο του. Ξεκινά να δίνει δηλαδή. Γίνεσαι seeder. Ήδη αρχίζει και συνδέονται και παίρνουν από μένα. Παίρνουν την upload μου και παίρνουν την ταινία. Όπως την πήρα και εγώ από αυτούς. Τι γίνεται τώρα, όμως εγώ δεν θέλω να κάνω seeding. Γιατί θέλω να σερφάρω, θέλω να κάνω. Άμα θέλω να κάνω seeding θα τα αφήσω κάποια στιγμή που δεν θα είμαι στον υπολογιστή. Άμα θέλω. Οπότε πατάω να σταματήσει την ώρα που κατεβαίνει η ταινία και ξεκινάει το μπλε το βέλος προς τα πάνω. Σταματάω για να μην κάνει seeding. Γιατί δεν θέλω να κάνει seeding τώρα, γιατί θέλω να σερφάρω, θέλω να κάνω άλλες δουλειές. Δεν θέλω να μου αργεί το browser κτλ. Οπότε τα σταματάω.
Τώρα που βλέπουμε την ταινία. Την κατεβάσαμε τους υπότιτλους, πώς τη βλέπουμε τώρα. Πάμε στην Google, γράφουμε VLC, Video LAN Media Player, εδώ είμαστε. Πατάμε και κατεβάζουμε. Ένας είναι αυτός, ο player, και ένας είναι ο GOM, εδώ. GOM Player. Δίνουμε στην Google και μας πάει εδώ GOM Lab Free Download, αυτός. Και οι δύο από τους καλύτερους player, έτσι. Μόνο που στον VLC εδώ θέλει μια ρύθμιση για να παίζει στους υπότιτλους στα ελληνικά, γιατί τα βγάζει κινέζικα. Πάτε εργαλεία, προτιμήσεις, υπότιτλοι, και default έχει το προεπιλεγμένο Windows. Το αλλάζουμε και το κάνουμε ελληνικά. Εδώ. Ελληνική ISO. Αποθήκευση και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, πάμε στο torrent τώρα. Στην ταινία που κατεβάσαμε 100%. Δεν την κάνουμε seed, το έχουμε σβήσει. Ανοίγουμε Open Containing Folder και μας ανοίγει το φάκελο που είναι αποθηκευμένη. Να το. Την πετάμε μέσα, την ταινία. Ξεκινάει να παίζει. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να παίξει όμως ακόμα. Και θέλω να βάλω και τους υπότιτλους μέσα. Πατάμε εδώ, εκεί που τους έχουμε κατεβάσει δηλαδή, άνοιγμα. Άνοιγμα. Και αποσυμπιέζουμε το αρχείο μέχρι να βρούμε το SRT, το αρχείο SRT, που είναι οι υπότιτλοι, SRT subs, .srt subs, εδώ. Το παίρνουμε και το πετάμε μέσα. Εγώ το παίρνω επί τόπου από το συμπιεσμένο το φάκελο, δεν το αποσυμπιέζει στο προσωρινό φάκελο, το οποίο θα σβηστεί μετά και θα το κλείσω και σβήνεται επί τόπου. Εσύ άμα θέλετε προσυμπιέσω στην επιφάνεια εργασίας. Αλλά άμα το κάνετε όπως εγώ, μην το κλείσετε το αρχείο αυτό κατά τη διάρκεια της ταινίας, γιατί δεν έχετε υπότιτλους μετά. Τέλος πάντων το πετάω μέσα, αποσυμπιέσω μέσα να βρω αυτό το αρχείο, το πετάω μέσα, τόπου έτσι εδώ. Πατάω play. Πατάω play και είμαστε εντάξει. If I were she, do you think I'd be operating a taco truck? Βλέπω εγώ τους κανονικά, λοιπόν. Τώρα δεν ξέρω αν εσείς βλέπετε στο πρόγραμμα που βλέπω ότι είναι, δεν ξέρω αν τη γράφει τέλος πάντων. Εδώ τη δείχνει κανονικά και έχει τους υπότιτλους. Προχωράμε. Αυτά ήθελα να πω. Και όταν ανοίγει τον υπολογιστή, ανοίγει αυτόματα το πρόγραμμα. Είπαμε. Απλά να μην κάνετε seed πουθενά, δηλαδή να μην δουλεύει καθόλου. Να είναι όλα finished εδώ, να μην γράφει seed. Αυτά ήθελα να πω. Μέχρι το επόμενο μάθημα. Γεια σας.